δεις εδώ πέρα. Μπορείς να έρθεις λίγο. Έλα λίγο εδώ. Έλα να δεις τι έχουν κάνει εδώ πέρα. Τάπα. Έλα να δεις τι έχουν κάνει εδώ. Κοίταξε με να βγάλω αυτό. Οπα. Κοίτα. Κοίταξε. Κοίταξε να το βγάλω πέρα. Παιδιά, καπακωμένο, Κοίταξε. Δωμάτιο κάτω. Κοίτα να δεις. Αυτό δεν το έχουν κλείσει και αν δεν πέσει κανείς μέσα. Όχι. Κάτι παίζει. Είναι άλλο ένα δωμάτιο, αλλά που μπαίνει μέσα. Αυτό το θέμα. Αυτό, παιδιά, δεν το έχουν κλείσει για κανένα λόγο. Όχι. Κάτι έχει μέσα. Είναι δωμάτιο. Παιδιά, δείχνει ότι πηγαίνει, έχει διάδρομο. Ναι. Παιδιά, μέσα έχουν πατήσει, έχει κάποιος κατέβει. Έχει πατημασές. Αλλά πάει μέσα, Δεν πάει να μπω. Φορώ αρβίλες, πατημασές και κάποιος έχει κατεβεί. Μπορεί να κατεβήκανε, να έχουν τέτοιο, να έχει έρθει σπηλαιολόγος. Και ίσως να το κλείσαν αυτοί το καπάκι. Μπορεί. Πάει έτσι, κοιτά. Έτσι πάει, μέσα. Αλλά πατημασές κάτω. Αλλά πολύ γαμώτο. Δεν έχει καμία δίωδο από να μπούμε. Έλα. Εδώ προχωράει πια κάτω. Εδώ αναμεσώς φαίνεται το μικρό τρυπαλάκι, δεν μπορεί να προχωρήσει όμως γιατί έχει μία νάτσι εκεί και μία νάτσι είναι παγιδευμένη. Και είναι ενεργές οι δυο. Το λοιπόν αυτό το αφήνεις, δεν το πειράζεις γιατί δεν ξέρεις πώς θα εξελιχθεί. Δεν είσαι δηλαδή έμπειρος να βγάλεις την άρξη. Το αφήνεις και απομένει έτσι. Πάντως προχωράει κάτω κι άλλο η σπηλιά, απλώς την έχουν ναρκοθετήσει και δεν μπορείς να προχωρήσεις κάτω. Γιατί δεν είσαι ειδικός να βγάλεις την άρξη. Άμα ήσουν ειδικός, κάτι θα γινόταν. Κοίτα πώς είναι. Έτσι είναι. Μια εκεί, μια εδώ. Αναμεσώς στο στενό είναι. Εκεί στη μέση. Γιατί όλα δεν μπορείς να κάνεις τέτοιο. Αλλά η σπηλιά κατεβαίνει και πάει. Τσίτσε. Εφτά. Ναι, 6, όχι, δεν το πειράζει καθόλου, λάτσο κάτι. Ξεκινήσει και ανεβαίνουμε. Μεστράμε τα πάντα. Πάντως εσύ ήταν λίγο... Σιγά, όχι. Γιώργη, προσεκτικά. Ναι. Δεν είναι υψή πράγμα έξαλλο μας τις γόη. Γιατί αυτά τα σπήλια πάντα κάτι έχουν. Εντάξει, σιγικά. Η πουτσά. Λοιπόν. Ο ανεσμετής είναι του σπύρο. Λοιπόν. Ξεκινάω. Ανάβαση. Μαγκάιβερ. Λοιπόν. Ξέρετε τι, θα σου δίνω τα πράγματα. Ανιχνευτεί. Ένα να το εμπέρεις, το βγάζεις απάνω. Ναι. Έλα. Γιατί κλειστράω. Μπίνε έτσι. Ναι, άστον και πέρα. Περίμενε. Είναι δύσκολη η κατάσταση, γλιστράει. Βάλε τον πόδα σου, Παναγιώτη. Έτσι κάνει μια λάκα. Κοίτα, δεξιά σου κάνει μια λάκα. Σφύνω στον πόδα σου μέσα στη λάκα. Περίμενε. Να μην γλιστράς. Να ξεφορτωθώ το φακό. Έλα. Τα κυβότια τα βρήκαμε. Βρήκαμε κάτι άλλο. Βρήκαμε ένα ωραίο εύρημα. Λοιπόν, έχει το νου σου λίγο, Σπύρο, Ξεκινάω.
κάτω. Θα τους κρατάει μαλάκα όλους στην αγωνία. Παιδιά. Πρέπει να είναι λιοντάρι και μιλάμε πριν τουρκοκρατίας, μιλάμε, μπορεί να είναι και Όχι. Ξέρω, παιδιά, εκεί που ήτανε, λες δεν έχει καμιά δουλειά άνθρωπος. Καλημέρα σας φίλοι, σήμερα πρωί εδώ με τον Γιώργη. Είμαστε για την εξόρμηση σε ένα ορεινό σημείο. Έχουμε περάσει κάποια μητάτα στην πορεία. Πολύ δύσβατος ο δρόμος, δεν ερχόταν εδώ αμάξι. Έχουμε κάνει και πολύ ποδαρόδρομο, μεγάλη διαδρομή. Ξεκινάμε τώρα την εξόρμηση. Και ποια σημεία είναι αυτά που μας ενδιαφέρουν? Είμαστε μακριά, τι δραστηριότητα έχει εκεί που θα πάμε σήμερα, φίλε Γιώργη, να μας πεις? Καλημέρα προς Κύριον, σε όποιους μας κοιτάνε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθε από μακριά για αυτό την εξόρμηση. Στις περιοχές που θα πάμε σήμερα είχαν από ενατοκρατία δραστηριότητα μέχρι και την κατοχή. Θα κοιτάξουμε κάποια σημεία που ήταν εμέναν αντάρτες. Αντάρτικα και επί τουρκοκρατίας και επί κατοχής. Έχουν βρεθεί κάποια ευρήματα από διάφορα κάλτσες. Από διάφορους εδώ. Ναι, διάφορους εδώ. Είναι μεγάλο βέβαια η περιοχή, θέλει καλό ψάξιμο. Θα δούμε και κάποια παλιά χτίσματα που είναι φτιαγμένα επί ενατοκρατίας και υπάρχουν μέχρι σήμερα, ναι. Τα λεγόμενα μητάτα. Τα μητάτα, ναι. Που ετηροκομούσαν παλιά οι βοσκοί μέσα, που στην κατοχή έκαναν τα λιμέρζοντος και διάφορα. Ωραία, ωραία. Έχει διάφορα ευρήματα, θα βρούμε όσο έχω βγει εγώ εδώ και έχω κάνει βόλτες, ναι. Έχω βρει διάφορα. Ναι. Και από κουμπιά του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, και από νομίσματα τουρκικά, και από ενετικά και διάφορα. Ωραία, έχει και σπηλιές εκεί. Έχει και σπηλιές, ναι, που κατοικούσαν αντάρτες. Πιο πολύ αντάρτικο. Ναι. Στην τουρκοκρατία δεν κατοικούσαν, απλώς κατοικούσαν οι αντάρτες. Ωραία. Το είχαν για να κρύβονται από τους Γερμανούς, για να μην τους πιάνουν. Είναι βέβαια πολύ δύσβατο το σημείο, έχει και δύσβατα σημεία. Και στις σπηλιές, σε μερικές σπηλιές πρέπει να κατεβείς με σκηνή. Σε ένα σημείο μετά είναι όλα καλά. Και θα δούμε τώρα πού μπορούμε να έχουμε πρόσβαση. Ναι. Και πόσο χρόνο θέλουμε για να πάμε εκεί. Για να πας, ναι, εντάξει. Πρέπει να κάνεις διαδρομή μεγάλη, γιατί αυτή τη διαδρομή την κάνανε οι αντάρτες. Ναι. Οι σπηλιές που θα πάμε είναι σε μέρη που δεν φαινόταν, δηλαδή δεν μπορούσαν οι Γερμανοί, ειδικά οι ορεινοί κυνηγοί που τους κυνηγούσαν, να τις βρούνε. Δηλαδή θα τις βρεις δύσκολα. Και δεν το ρισκάρανε να Δεν το ρισκάρανε, όχι, δεν το ρισκάρανε. Αυτά. Βέβαια. Οπότε η εξόρμηση θα είναι πλούσια, έχουμε δρόμο εδώ μπροστά μας. Έχουμε. Μείνετε μαζί μας και προσδοκούμε πάντοτε στο καλύτερο. Ξεκινάμε. Πάμε. Είναι σίδερο. Τι ρε που ήταν από κάτω στην πέτρα και γύρω και από πέρα πόδι. Μπορεί είναι και πράγμα σύρμα. Τέτοια πράγματα υπάρχουν πολύ. Να, ένα φυσίγγι. Γιάννη, Οθωμανικό, το Quest 10 Pro. Όπου καταπληκτικό. Κοίταξε εδώ τώρα την τρύπα που έκανα εδώ. Όπου πρώτος. Και αυτό είναι ασημένιο ρε φίλε. Ναι, παλιό πολύ. Και βγήκε στους 25 πόντους περίπου. Δηλαδή βλέπεις την τρυπούλα εδώ. Τουρκικό και μάλιστα παλιό παιδί. Ναι. Αλλά σε πολύ καλή κατάσταση. 1800 είναι. Πολύ πιθανό. Είναι αστέριο. Αλλά εδώ, να την τρύπα δηλαδή. Βρήκαμε αστέριο νόμισμα, μπράβο. Γιώργη, εδώ πέρα έχει αυτή την δραστηριότητα και την αντάρτικη και στην τουρκοκρατία. Αλλά αυτό που θα μ' άρεσε να πάμε να ψάξουμε είναι η περίπτωση που έχεις πει με το εγγλέζικο αεροπλάνο. Ναι.
Το οποίο φημολογείται ότι μετέφερε, τι μετέφερε? Φημολογείται από παλιούς που μετέφερε 4 τσιβότε λίρες. Αυτό λόγω ο Μίχλης, ναι. επειδή οι αντάρτες ήταν σε πολύ μεγάλο υψόμετρο, μπήκε με ο Μίχλη, οι αντάρτες ήταν από κάτω, ήθελε να κάνει τις ρήψεις που να κάνει, απλώς. Αυτοί το περάσαν για στούκας, γιατί συνέχεια τα στούκας ευορβαδίζαν εδώ. Ναι. Τους κυνηγούσαν τους αντάρτες συνέχεια. Τους κυνηγούσαν. Το λοιπόν, αυτοί δεν είδανε τι ήτανε και με ένα αντιεροπορικό το ρίξανε. Αυτό το αεροπλάνο χτύπησε σε μια κορφή και κόπησε σε 4-5 κομμάτια. Κάποιοι άλλοι που βγήκανε και μαζόξανε κομμάτια και τα κατεβάσαν στα χωριά, δεν βρήκανε τα τσιβώτια. Αυτό τώρα τα τσιβώτια έχουν σκορπίσει, έχουν πέσει ποθές, σε τρύπα, σε κάποιο δύσβατο σημείο, ναι. Ακόμη δεν έχουν βρεθεί. Ναι. Απλώς έχουν βρεθεί κάποια μετάλλια, κάποια αντικείμενα, κάποια πιστόλια που είχαν. Πολύ ωραία. Ήταν μεταγωγικό, ένα γλυκό μεταγωγικό. Σίγουρα τροφοδοσία, όπλα, λεφτά. Ναι, και όπλα και λίρες. Όλα αυτά ήταν απλώς μέσα. δεν έχουν βρεθεί ακόμη λίρες. Το έχουν ψάξει πολύ, δεν έχει βρεθεί τίποτα. Πάντως οι πληροφορίες λένε πως ήταν για ντουφέτσα να ρίξει και λίρες. Όλα είναι πιθανά και όλα είναι εκεί. Ναι. Απλώς είναι πολύ μεγάλο το υψόμετρο, είναι 2.100 μέτρα. Σε αυτά τα σημεία αλλάζει ο καιρός, μπορεί να έχει ήλιο και σε κάποια φάση να πέσει ο Μίχλη, ναι. Και να μην βλέπεις πού πηγαίνεις. Δηλαδή όπως τότε που έγινε και το γεγονός. Ναι. Βέβαια. Μετέφερε λέει και κάποιους αλεξιπτωτιστές που ήταν για να πάνε στο Ηράκλειο να τονάξουν ναι. Το αεροδρόμιο, κάτι ήθελαν να κάνουν μια επιχείρηση, σκοτωθήκαν όλοι. Δεν έμεινε κανένας. Δεν επέσε κανείς. Όχι. Απλώς φημολογείται και από παλιούς που λένε πως σε αυτό το σημείο έχει λίρες. Αλλά πού είναι? Ναι. Με την πτώση του αεροπλάνου, με ένα χτύπημα στην κορφή απέναντι, ναι. Έγινε 4-5 κομμάτια πόσο δεν σκόρπισε. Μάλιστα. Είναι τώρα πόσα χρόνια, 80 χρόνια εκεί πέρα. Με τα χιόνια, τόσο υψόμετρο αυτό. Αλλά είναι και κάποια σημεία δύσβατα, κάποια σημεία που είναι καλά και διάφορα. Θα το προσπαθήσουμε. Τώρα... γιατί αξίζει. Θα βρούμε κάποια συντρίμμια, θα ξέρουμε ότι είναι εκεί, ότι είναι στον αέρα εκεί, δεν είναι θαμμένο. Όχι. Γιατί έχει χαλίτσι, δεν έχει χώμα. Βέβαια, ναι. Είναι μαδάρα. Είναι στα πολύ ορεινά. Ναι, πολύ ορεινά. Είναι 2.100 μέτρα. Είναι στις πρόποδες του Ψιλορίτη. Δυνατή πληροφορία την οποία την ξέρεις από τους παλιούς εσύ. Από τους παλιούς την έχω ακούσει και εγώ, λέει για λίρες. Τώρα. Ναι. Πολύ ωραία. Και εγώ που είχα πάει πέρα είχα βρει κάποια ευρήματα. Εκεί πέρα δεν βρήκα κάτι άλλο δηλαδή, αλλά είναι μεγάλη τοποθεσία που έχει πέσει στο αεροπλάνο. Έχουν ξανοίξει τα σημεία. Ναι, έχουν κάποια κομμάτια. Αυτοί εξαλωθήκαν και τα άτομα από μέσα δεν βρήκαν τίποτα. Δηλαδή για να θάψουν τέτοια πράγματα τίποτα. Θα χρησιμοποιήσουμε και ανιχνευτή αποστάσεως, θα μας μαζέψει την περιοχή, θα βάλουμε τους ανιχνευτές. Έχουμε και τον Παναγιώτη εδώ, βλέπεις, δεν σταματάει. Ο Παναγιώτης, ναι, είναι. Τον έχουμε βγάλει τον Άρχοντα στο δαχτυλιδιό. Ο Άρχοντας στο δαχτυλιδιό, ναι. Έτσι. Οπότε, φίλοι, αγγλικό αεροπλάνο, πιθανώς να είναι αυτό, Spitfire, πώς τα λέγανε, δεν ξέρω. Δεν ήταν Spitfire, ήταν μεταγωγικό. Ήταν μεταγωγικό, ναι. Ήταν μεγάλο. Ήταν μεγάλο. Ωραία. Θα το δούμε. Γιατί αυτοί το νομίζανε πως ήταν στούκας. Ναι. Επίσης τα στούκας συνέχεια τις κυνηγούσαν τις αντάρτες. Επειδή οι ορεινοί κυνηγοί δεν πολύ βγαίναν στη Μαδάρα, φοβούνταν να βγούνε. Ναι. Δεν είχε παλιά που είχε δά μονοπάτια. Παλιά δεν είχε μονοπάτια να πας. Βγαίνες βουνά και πήγαινες. Ναι. Ενώ με τα αεροπλάνα μπορούσαν να τις πυροβολήσουν από πάνω, να τους ρίξουν βόμβα. Βέβαια. Και επειδή ήταν ο Μίχλης και δεν είδανε τι έγινε, δηλαδή τι αεροπλάνο ήταν, παίξαμε αντιεροπορικό και είπες. Δηλαδή ήταν φίλια πυρά το ρίξανε. Φίλια πυρά. Έτσι. Ό,τι είχαν πάθει στην Κύπρο με τα μεταγωγικά που πήγανε από το Μάλεμε και φύγανε και είχαν κλειστά τα φώτα και τα ρίξανε, το ίδιο είπα και το αεροπλάνο αυτό. Γιώργη, εκεί βλέπω μια σπηλιά. Ναι. Έχει αυτή κάποια ιστορία, έχει κάτι. Άκου να δείτε, εγώ την έχω γυρέψει εδώ. Έχω βρει και κουτάλια και πυρούνια και διάφορα. Έχω βρει και ένα νόμισμα. Ναι, Αντάρτικα. Ένα νόμισμα της Χρυσής Πολιτείας του 1900. 5 λεπτά του 1900. Τώρα εκεί πέρα πρέπει να είχαν κατσίσει μέχρι το 1900. Πάντως και πιο μπροστά, ναι. Και επί κατοχής, γιατί σου λέω είχα βρει και κουτάλια και πυρούνια. Και μετά τις κατοχής μπορεί να το είχαν πάρει και από εκεί και το είχαν κάνει σαν μητάτο και είχε και μια μάντρα δίπλα. Ναι. Και έχει και κάποια νεότερα ευρήματα που έχω βρει. Ναι. Θα πάμε το ψάξουμε, δεν χάνουμε, γιατί είναι ωραίος τόπος εκεί και αυτά τα πράγματα εδώ γύρω. Πάντως όλα αυτά εδώ έχουν
πάντα. Και αντάρτιτσι, και τουρκική, και νετική. Ευρήματα από όλα. Από όλες τις εποχές. Μέχρι από ενετοκρατία μέχρι η Γερμανοκατοχή. Ωραία. Οπότε, αυτά. Η πρώτη μας επίσκεψη ήταν εκεί. Εδώ θα είναι στη σπηλιά που φαίνεται απέναντι. Θα κατεβούμε έτσι κάτω να ψάξουμε τον τόπο. Ωραία. Για κάποιο έβριμα. Που έχει παντού, έχει όπου και να αυτό, έχει ευρήματα. Και μετά θα κατεβούμε λίγο έτσι πιο κάτω, εδώ στο λακάτσι που κάνει. Ναι. Και κάνει μετά ένα μονοπάτι και κάνει κάτι λατσά εδώ πίσω. Τα γυράζουμε αυτά. Όλα αυτά εδώ τα λατσά είχαν δραστηριότητα. Εδώ είχαν δραστηριότητα πιο πολύ επιτουρκοκρατίας. Δηλαδή θα βρεις λίγες σφαίρες έτσι κατοχής λόγω λάκκος. Ναι. Αυτοί οι αντάρτες δεν πιάναν λάκκους. Πιάναν υψώματα. Υψώματα για να βλέπουν. Τουρκοκρατίες πιάναν λακάτσι, εντάξει. Εδώ να σου πω, όταν γινόταν η καταστροφή του Κρουσόνα, τα γυναικόπαιδα έμεναν εδώ. Και γύρω από τις κορφές οι επαναστάτες για να βλέπουν πού είναι το ασκέρ το τουρκικό και να μπορούν να τις εξοντώσουν. Ναι, σωστό. Αλλά τα πιο καλά σημεία ήταν εδώ για γυναικόπαιδα. Ωραία. Αυτά. Πάμε. Έχω βγάλει όλους τους καλύφους στο τομέα της λαγούς. Εγώ βόλια τουρκικά πολλά. Έβγαλα ένα ωραίο διακοσμητικό. Αυτό και πάνω. Ή δεύτερο έβγαλες. Όχι, αυτό το διακοσμητικό που είδες. Το οθωμανικό νόμισμα είναι ωραίο του. Ωραίο το οθωμανικό, ναι. Και είναι ασημένιο, Ασημένιο είναι. Ναι, ασημένιο. Και ήταν και πάνω. Γι' αυτό ήταν σε καλή κατάσταση. Ναι. Καθαρό εδώ. Αλλά θέλω να το ανοίξω γιατί εδώ ο Γιώργη είπε σε γίνει μάχη. Ναι. Θα το ανοίξουμε. Θα το πάμε με το τυπικό δράμα είναι ή να το σκαλίσουμε εδώ. Κάτσε να βάλω το πρώτο στο ναι και μετά θα βάλω το... Εδώ μπροστά. Εδώ είναι. Ναι. Νάτος. Γερμανικός. Ναι. Ή γερμανικός. 38 λέει, 22 σίγμα. 38. 1938. Πι 191. Έχει κι άλλους. Μεγάλο και άσε που και ο παλμογράφος το δείχνει τέλεια δηλαδή. Δεν θα μπορούσε πιο ευθείο σήμα. Τέλειο. Τεράστιο είναι αυτό.
Ρε. Ωραία. Τέλειο, Αυτό είναι από φορεσιά. Πω, τέλειο. Είναι από φορεσιά πιθανώς τουρκικής περίοδου. Εδώ τέλειο. Και ένα λουλουδάκι επάνω. Τέλειο. Και κάπως έπιανε εδώ στο ρούχο. Καταπληκτικό έβριμα. Σε άριστη κατάσταση και είναι... Χαλκός είναι τώρα αυτό, μάλλον. Χαλκός είναι. Μπρούτσος είναι. Θα το δείξουμε εδώ στην κάμερα. Τέλειο. Φαίνεται θα την κλέψω την ατάκα. ...87 σταθερό. Ναι, ωραία και γραμμή, κάθετη. Είναι γραμμή, είναι... Καλό νούμερο. Όχι, αυτό είναι... Λαβή από σπαθί, από... Λαβή από σπαθί είναι, μαχαίρι. Ναι. Είναι, φίλε, λαβή. Είναι λαβή από σπαθί, ναι. Καλά, φανταστικό. Καταπληκτικός. Είναι λαβή από σπαθί και πιθανότατα εγώ το κόβω ότι είναι τουρκικό. Είναι τουρκικής περίοδου δηλαδή, οθωμανικής περίοδου. Κοίτα σαν να έχει εδώ πέρα και κάτι αρχικά έχει. Καλά, είναι όλο σκαλιστό. Κοίταξε να δεις. Ναι, είναι τέλειο. Μάλλον ασίμι είναι αυτό τώρα, τι είναι. Αυτό πρέπει να είναι και ασίμι γιατί... Τέλειο έβριμα, τέλειο. Ναι, μοιάζει πολύ με το άλλο που βρήκαμε το χθεσινό. Στα χρώματα, στα... Μήπως είναι και... με τα σχέδια αυτά τα σκαλιστά, βέβαια. Ναι, μήπως είναι και πιο... Κοίταξε να δεις, Μοναδικό, ναι. Αυτό ξέρεις, θέλει και αυτό φίλημα. Το είναι. Μπράβο. Αυτό είναι καταπληκτικό. Βέβαια με το χθεσινό δεν παίζεται, έτσι. Το χθεσινό δεν συγκρίνεται. Το χθεσινό το έχω να στο δείξω, να το δεις μία, θα δεις ότι είναι... Αλλά και από αυτό μπορεί να έχουμε πολλές εκπλήξεις. Είναι ίδια πράγματα. Μην μου πεις ότι το έχεις εδώ. Ναι. Το έχεις εδώ μαζί σου. Το έχω μαζί. Αυτό κάτι πόρπι είναι, δεν ξέρω, ενετική, ίσως είναι... Έλα να το δεις, κοίταξε να δεις. Βέβαια... Καλό να το δείξουμε κομπλέ. Έχω, ναι. Το έψαχνα εχθές να δω πώς πηγαίνει. Ναι. Και πηγαίνει, το κούμπομά του ήταν έτσι. Έμπαινε. Για να το δείξουμε. Ναι, είναι μια πόρπη. Αυτό τώρα ίσως να έχουμε εκπλήξεις, αλλά
Μου είπες ότι ήδη ενημέρωσες, έχεις Ναι, το έχω στείλει στείλει σε email, βέβαια, στην αρχαιολόγο την βέβαια. αρμόδια και κανονίσατε και την παράδοση. Βέβαια, βέβαια. Αυτό έγινε πιο πολύ για την ασφάλειά μας, γιατί τώρα είναι ήδη 2 μέρες που το κουβαλάμε πάνω μας. Μην γίνει τίποτα ομιγέννητο. Έχουμε λοιπόν ενημερώσει. Έχουμε εξασφαλίσει πρώτα την ασφάλειά μας που το έχουμε πάνω μας. Ακριβώς. Όπως τώρα θα γίνει και με αυτό. Έτσι. Είναι ένα πολύ ωραίο έβριμα και αυτό. Και αυτό άμα το καθαρίσουμε λιγάκι έτσι λίγο να φύγουν τα πολλά επάνω. Ταιριάζουν οι τεχνοτροπία και στα δύο, είναι όμοια. Τώρα για την Πόρπη μπορεί να έχουμε εκπλήξεις, μπορεί να είναι και ρωμαϊκή, μπορεί να είναι και πολύ πίσω. Ναι, αυτό που μου έδωσε να καταλάβω η αρχαιολογία είναι ότι πολύ πιθανόν ναι, είναι ρωμαϊκής περίοδου. Και πολύ δύσκολα τις βρίσκουν αυτές τις πόρπες κομπλέ. Βέβαια. Εμείς τις βρήκαμε γιατί εκεί έλειωσε αυτό το ζωνάρι το δερμάτινο, έμεινε εκεί μέσα στη σπηλιά. Βέβαια. Πιθανώς κάποιος σκοτώθηκε και το φόραγε αυτό. Αυτό γιατί Και έμειναν στον ίδιο τόπο, ενώ στα χωράφια αυτά απλώνουν. Μην το ξεχνάμε, ήταν και 100 μέτρα βάθος. Βέβαια. Και σε πολύ δύσκολο σημείο. Έτσι. Τέλεια. Μας έχεις καταπλήξει για άλλη μια φορά. Κομάντο, είσαι κομάντο. Εδώ είναι. Προχωράμε. Τέλεια. Πάμε. Ξεκούραση, επιβάλλεται. Οπωσδήποτε. Είπα και τόσα αυτά εδώ πέρα που έχω βρει. Μέχρι στιγμής. Ναι, απλά δυστυχώς δεν μπορείς εσύ και η κάμερα να μας κυνηγάει όλους. Έτσι, είναι δύσκολο. Κάτι νομισματάκια. Και ο κάμεραμαν τώρα έχει κάνει μια στάση και... Ένας κάλικας του 1926. Κομπλέ. Εδώ πέρα αυτό σαν βραχιολάκι με αλυσίδες μοιάζει για το χέρι. Πολύ ωραίο και αυτό. Ωραίο, τέλειο. Αυτό τώρα πρέπει να είναι από όπλο, από κουμπούρι. Πρέπει να είναι το κομμάτι που μπαίνει σκανδάλι, δεν ξέρω. Εντάξει, τώρα δεν θέλω να λέω λόγια. Τέτοιο αλλά πράγμα φαίνεται. Κάτι τέτοιο πρέπει να είναι. Αυτό, κάτι τέτοια πραγματάκια. Αλλά ωραία τα νομισματάκια. Αυτά τα δύο δεν ξέρω τι είναι. Μπορεί να είναι και λίγο παλιάς εποχής. Θα τα δούμε και αυτά στην αρχαιολόγο. Και ο κώδικας από γκρά. Ναι, 1926 γράφει πάνω. Έχουμε βρει και μια γεμάτη. Η αλυσιδίτσα αυτή. Τέλεια. Και συνεχίζουμε. Εντάξει, όλο και κάτι δίνει. Τέλεια. Και συνεχίζουμε. Να πιούμε λίγο νεράκι. Ωραία. Και συνεχίζουμε. Να το προσέξω.
Μπήκαμε λοιπόν μέσα στη σπηλιά, βλέπω ότι οι βοσκοί εδώ ανάβανε και φωτιές. Βλέπετε πάνω εδώ, έχει πιάσει κάτι σαν πίσαπλο. Α, δούμε. Μην τυχόν έχει τίποτα. Κάποια πεθαμένα ζώα βλέπω εδώ, πρόβατα. Την έχω ψάξει καλά, στόχο δεν έχουμε κάτι αξιόλογο. Κάνα δύο ενδείξεις εδώ πέρα, οι οποίες δείχνει και είναι άχρηστο, τα ακούτε κιόλας. Και αυτή εδώ, ο πανογράφος μας τα δείχνει πολύ άσχημα. Προχωράμε. Εδώ περιπτώσεις πολλές που τα φυτεύανε μέσα στις μάντρες. Οι μάντρες πάντοτε θέλουν ψάξιμο. Κάτι χωράει, πού είναι κάτω είναι. Όχι, δεν είναι κάτω. Είναι μέσα. Εδώ το έχω, αλλά τα νούμερα του δεν είναι ενθαρρυντικά, αλλά δεν ξέρεις ποτέ. Μπορεί να είναι καμιά κονσέρβα, κάτι μέσα να έχει. Τώρα θα το δούμε. Έτσι. Θα δοκιμάσουμε να βάλουμε pinpointer. Ναι. Εδώ είναι. Εδώ είναι. Θα βγάλουμε τις πέτρες, να δούμε τι έχει μέσα. Κάτσε να δούμε τώρα. Ένα καπάκι. Τώρα τι καπάκι είναι αυτό. Παλιό. Ναι. Γι' αυτό μου το δίνει χαμηλά νούμερα. Είναι πολύ παλιό. Έχει κάποια γράμματα πάνω, δεν θωρώ. Πάντως είναι πολύ παλιό καπάκι. Ναι, μου φαίνεται τι είναι. Τώρα από τι ήταν. Επειδή είναι μέσα στη μάντρα πρέπει να τα ανοίγουμε όλα. Ναι. Δεν τα αφήνεις. Κάποια γράμματα αν έχει πάνω δεν έχει. Προχωράμε. Ναι. Κάτσε να βάλουμε το pinpointer να δούμε. Σε που δεν φτάνουμε. Γιώργη, εδώ βλέπω έχεις και άδα, έχεις βάραθρο που λένε. Ναι. Εμείς Πώς το λέτε εσείς? Ταύκο. Ταύκο. Και είναι εδώ πολλά μέτρα κάτω, 50 μέτρα είναι. Είναι 150 μέτρα στο βάθος. 150 μέτρα είναι. Στην κατοχή πετούσαν τις προδότες, πετούσαν τους Γερμανούς, δηλαδή όποιο Ναι. συλλαμβάνανε και τον εκτελούσαν, τον πετούσαν εδώ μέσα. Αλλά πιο πολύ τις προδότες. Έχουν πετάξει και Γερμανούς μέσα. Και Γερμανούς και Τούρκοι έχουν. Γερμανούς μαζί με τον εξοπλισμό. Με... Όλα. Αφού είχαν κατεβεί κάποιοι σπηλολόγοι, είχαν δει εδώ 7 άτομα. Ναι. Και είχε έρθει κάποιος βοσκός γιατί λέει, του είχε πέσει ένας τράγος μέσα. Ναι. Και τους είπε να. Αν βρουν τον τράγο με το κουλούνι, να βγάλουν το κουλούνι. Ο άνθρωπος δεν είναι, ο τράγος σκοτώθηκε. Ναι. Κατεβήκανε τις 7 ώρα το πρωί και βγήκαν τις 9 ώρα το βράδυ. Είναι πολύ βαθύς. Ναι. Τι είδαινε αυτό γιατί το βράδυ αυτός γυρμέζε
Και ήρθε το λέει ρε παιδιά, μήπως είδε το κουλούνι, λέει το κουλούνι δεν το βρήκαμε. Ναι. Και είχε την περιέργεια να ρωτήσει τι ήταν άλλο μέσα. Και δεν του είπανε. Τώρα κάτι έχουν δει αυτοί μέσα. Ναι. Αλλά είναι πολύ βαθιά. Αυτοί είχαν δέσει εδώ από τον πρίνο κάτι ειδικά σκηνιά. Ναι. Και τσι άκουγε, σε καρφώναν και δέναν και κατεβαίναν. Δηλαδή εδώ, άμα δεις, Ναι. στένεται, αλλά μετά είναι κατακόρυφο. Μάλιστα. Και πρέπει να βάλεις αυτά που βάλουν οι σπηλαιολόγοι, οι ορειβάτες τι κάνουν και κατεβαίνουν. Σαν ασφάλεια. Ναι. Πιο κάτω και πιο Και κάτω. ας δείξω κάτι άλλο. Κοίτα τώρα τι κάνει εδώ. Εδώ που σημώνεις, έρχεται πιο πολύ πέρα. Ναι. Τέτοιες φορές δεν έχει πέτρα, αλλά έχει μέσα σε περιστέρια, περίστερα. Ναι. Έρχονται κυνηγοί και χώνονται εδώ και τα σκοτώνουν. Κοίτα τώρα. Φεύγει κάτω. Κάνε. Άμα ήταν μεγάλη πέτρα, Ακόμα πάει. θα την έρικα πιο καλά, είναι μικρή. Ναι. Ακόμα πηγαίνει. Κατεβαίνει. Πιάνω. Τώρα θα κατεβεί στην κάτω πάντα αυτή. Ακόμα πάει. Και είναι κι άλλος ένας ταύκος που είναι απέναντι Ναι. και λέγεται τσιγόταυκος. Το όνομά του το πήρε από κάτι Τούρκους τσιγούς που ελαγωνεύγανε Ναι. και τσι είχαν δύο επαναστάτες και επειδή έτσι που κατεβαίνανε το στόμιο του τάφκου δεν φαίνεται. Ναι. Και τσι σγόναν από πίσω, τσιγούσανε και πέφτει ένας μέσα. Και έχει ονομαστεί τσιγόταυκος. Αυτός είναι 70 μέτρα στο βάθος, αυτός είναι πιο βαθύς. Πώς είναι διπλάσιο. Είναι διπλάσιος. Και εκεί πέφτεις Τέλος. δεν ξαναβγαίνεις. Εδώ μπορεί να κάτσεις εκεί, που είναι εδώ να μην γλιστρίξεις να σταθείς Ναι, και να το δεις, ας πούμε. και να φανεί ο άλλος είναι κατακόρυφος. Ο επόμενος, ναι. Μερικές ημέρες εδώ στο Κρουσόνα Ηρακλείου. Είναι ένα γραφικό κεφαλοχώρι της περιοχής. Βρισκόμαστε στην παλιά πλατεία του χωριού και συγκεκριμένα είμαστε εντός του ναού του Αγίου Χαραλάμπους. Η περιοχή εδώ έχει μεγάλη ιστορία, ιδιαίτερα από τα χρόνια της τουρκοκρατίας. Έχει συμβεί ένα πολύ σημαντικό, ένα ανατριχιαστικό γεγονός, το οποίο θέλω να το μοιραστώ μαζί σας εδώ στην κάμερα. Ο νούμερο 1 ικανός να μας το εξιστορήσει δεν είναι άλλος από τον κύριο Νικόλαο Πιτσικάκη εδώ, ο οποίος έχει την ευγενή καλοσύνη και τον ευχαριστώ να είναι εδώ μαζί μας στην κάμερα και να μας αναφέρει αυτό το γεγονός. Να είστε καλά. Τότε που λες ήταν πρόεδρος του χωριού και κατεβαίνανε οι Τούρκοι από πάνω, εκεί παραπάνω κάνανε χαρέμι. Ναι. Και πιάνανε τις Ελληνίδες και τις βάλανε και χορεύανε. Μετά τις γόρανε οι δικοί μας και σπάσανε κάτω και φύγανε και σου λέει πού θα κρυφτούμε, πού θα σωθούμε. Ναι. Μόνο στην εκκλησία αυτή δεν την έκαινε οι Έλληνες στην εκκλησία εύκολα. Να το πούμε απλά, τις βιάζανε τις κοπέλες. Ναι, παρά τη θέλησή τους. Ναι. Παρά τη θέλησή τους. Πού να μην γίνει. Ναι. Θα σκοτώνανε. Και κατεβαίνουν από λέξη που θα σωθούμε μόνο στην εκκλησία. Αυτή δεν την έκαινε στην εκκλησία οι χριστιανοί. Ναι.
Μπαίνε μέσα τυχαία να είναι έξω ένα αγοράκι και ήταν τότε του πρόεδρου. Ένα είχε ο πρόεδρος, παιδί. Γυρεύει το παιδί πάνω κάτω και έρχονται το παιδί μέσα και έκλαιγε. Αυτοί μπήκανε μέσα και 300 εδώ. 300 Τουρκαλβανοί ήταν. Ναι. Και βγήκε την πόρτα, το παιδί μου έκλαιγε και έρθει λέει το παιδί μου θα δώσετε. Εάν το παιδί θα το δώσουμε, αλλά θα μας το αφήσετε να φύγουμε. Είχαν απαγάγει το παιδί για να το χρησιμοποιήσουν για εκβιασμό, για να... Ναι, για να φύγουν. Για την ελευθερία τους, ναι. Ναι. Ο πρόεδρος τώρα τι να κάνει, καλεί τη γυναίκα του, το συμβούλιο, τι να γίνει το παιδί δεν μας το δίνει. Με κανέναν τρόπο. Εάν δεν τους να φύγουν. Και λέει ο πρόεδρος τότε με τη γυναίκα του, χελάει το παιδί για την πατρίδα. Χαλάει το παιδί για την πατρίδα. Ναι, και είχε ένα αγοράκι. Αυτές ήταν οι αρχές, αυτή ήταν η πίστη των Ελλήνων, έτσι. Ναι. Χαλάει το παιδί για την πατρίδα. Και λέει ο πρόεδρος χελάει την πατρίδα. Και τώρα τι να κάνουμε. Θα μπούμε από πάνω και ανοίξανε αυτή την τρύπα, ναι. Η δική μας, ναι. Και ρίξανε μέσα διάφη, αυτό το πήρε που είναι στα μπέλια. Ναι. Και άσυρο. Και πετούνε μέσα το άσυρο και αρπά. Καύση μήλι. Και βρεθήκανε οι 300 εδώ μέσα τέζα. Το παιδί απάνω και στην Αγία Τράπεζα, ένα παιδί καθαρό, αγοράζει. Και ήρθαν μετά και τις πήραν και πήγαν και τις θάψανε. 300 Τουρκοαλβανοί. Εκούς θυσίες τι κάνουν αυτός. Τώρα εμείς τι κάνουμε αυτές τις θυσίες. Μπροστά λοιπόν στην ελευθερία της πατρίδας, το κοινό καλό θυσίαζε και το παιδί του. Ναι. Ο Έλληνας αυτή την ψυχή είχε. Να τον αλογιστούμε αυτό, δύσκολο πράγμα. Να σηκώνει τα μαλλιά, να έχει ένα παιδάκι και να το χαθίσει την πατρίδα. Δύσκολο. Και λέει τη γυναίκα του δεν πειράζει, χαλάει. Γιατί θα φύγουνε και θα μας κάνουν άλλες ιστορίες παραπέρα. Βέβαια. Αν τους αφήσεις θα... 300 μέσα, τότε βάλαν τα κάρα και τη βάλαν πάνω και τη κάптανε. Αυτά ξέρω, θα σας πω. Αυτά τα γεγονότα λοιπόν εξιστερούνται εδώ και σε ένα βιβλιαράκι. Αυτό το βιβλίο τα γράφει μέσα τα πάντα. Το οποίο μπορείτε εσείς να το δώσετε σε όποιον έρθει εδώ στην εκκλησία. Ναι, τα δίναμε. Είσαστε εδώ επίτροπος στην εκκλησία. Εγώ είμαι εδώ πέρα, λέγομαι εγώ νεοκόρο. Νεοκόρος είσαι. Και είμαι εδώ μέσα 24 χρόνια. Εδώ μέσα. Σε αυτή την εκκλησία. Υπάρχει μια από κάτω η Αγία Τριάδα. Η οποία εγώ είμαι εδώ. Άλλος είναι από κάτω στα Αγία Τριάδα. Κατάλαβα, και έχουμε τα μοιράζει το συμβούλιο και τα δίνουμε στον κόσμο να μαθαίνει την ιστορία του Κωνσταντίνα. Πολύ ωραία. Εμείς να πω ότι είμαστε εδώ για λίγες ημέρες, έχουμε γευτεί όμως την παράδοση και την φιλοξενία των Κρητών. Θέλω να τονίσω πως ο Άι Χαράλαμπος είναι ο πολιούχος στο κεφαλοχώρι του Κρουσόνα. Ναι. Είναι ο πολιούχος Άγιος. Ναι, πολιούχος. Τον οποίο εσείς εορτάζετε εδώ με όλες τις τιμές. Γίνεται πανηγύρι, γίνεται τραγή. Κόσμος. Επειδή έχω μιλήσει και με την οικοδέσποινά μας, το πανηγύρι, η εορτή του Αγίου Χαραλάμπους γίνεται στις 10 Φεβρουαρίου κάθε χρόνο εδώ, στον Ιερό Ναό του Αγίου Χαραλάμπου, στην παλιά πλατεία του Κρουσόνα. Και θέλω να σας δείξω και την τρύπα από την οποία ρίξανε την καύση μήλι, εδώ. Αυτή είναι η τρύπα η οποία ανοίξαν οι Έλληνες και ρίξανε μέσα διάφη και άσυρο και φτάψανε και 400 Τούρκους εδώ μέσα. Και φύγανε την τρύπα για να τη βλέπει ο κόσμος τι συμβαίνει. Τώρα αυτό να το φανταστούμε έτσι, τα 300 καμένα πτώματα εδώ και κάποιο κάρο έξω το οποίο τα βγάζανε και τα φορτώνανε για να πάνε να τα θάψουν. Ναι, αλλά πόσο τραγικό είναι να είναι το μικρό παιδάκι του Ελληνόπουλου εδώ πάνω στην Αγία Τράπεζα καμένο. Αυτά λοιπόν. Αυτά έχει η ελευθερία και έτσι αποκτάται. Μην τη θεωρείτε δεδομένη. Θέλει θυσίες. Και τότε, αλλά και σήμερα. Αυτό το μήνυμα είναι πάντοτε επίκαιρο. Επίκαιρο, ανατριχιαστικό. Αυτός ο λόγος που άνοιξα την κάμερα για να το μοιραστώ μαζί σας. Θα συνεχίσουμε και θα σας δείξουμε και το εσωτερικό του Ιερού Ναού, αλλά πρωτίστως θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Νικόλα που ήταν εδώ μαζί μας για να μας εξιστορήσει εδώ σαν ένας από τους παλιούς κατοίκους του Κρουσόνα αυτό το πολύ σημαντικό γεγονός, το οποίο είναι μάθημα για εμάς τους νέους. Ναι. Μεγάλο μάθημα. Έχει θυσίες. Δεν τι κάνει τώρα ο καθένας. Θυσίες για την ένα παιδάκι να το χαρίζει την πατρίδα. Έτσι ακριβώς κύριε. Ναι. Είναι σοβαρό.
Για τις εξορμήσεις τις οποίες είδατε στα ορεινά της Κρήτης, χρησιμοποιήσαμε σαν ορμητήριό μας στο χωριό του Κρουσόνα το παλιό αρχοντικό. Είναι το σπίτι του προέδρου της κοινότητας, το οποίο βλέπετε εδώ, και σήμερα με μεγάλη μας τιμή έχουμε εδώ την οικοδέσποινά μας, η οποία μας φιλοξένησε και έχει την καλοσύνη να πει 2 λόγια στην κάμερα, να τα μοιραστούμε όλα αυτά τα στοιχεία μαζί σας για αυτό το αρχοντικό σπίτι. Σε ευχαριστώ, Σοφία, που είσαι εδώ μαζί μας στην κάμερα. Να είσαι καλά. Πες μας, σε παρακαλώ, 2 λόγια για το σπίτι αυτό. Βέβαια. Αυτό χτίστηκε το 1925 από τον πρόεδρο του τότε του χωριού, τον Νικόλαο τον Τζοράκη, ο οποίος διετέλεσε για 2 τετραετίες φανταστείς. Ήταν ένας καλός άνθρωπος. Να φανταστείς τώρα εδώ μέσα, αυτοί εδώ οι τύχοι έχουν ακούσει πάρα πολλά. Έλειπε και έδαινε με λίγα λόγια, έτσι. Δηλαδή, όταν ήταν να κάνουν κάποιο συνοικέσιο τότε στην εποχή που γινόταν τα λεγόμενα προξενιά, ναι. ερχόταν εδώ να συμβουλευτούν τον πρόεδρο. Ο τάδε, ας πούμε, θα πάρει την τάδε. Τι λες εσύ, ας πούμε, είναι σωστό, πώς το βλέπεις, ας πούμε. Φαντάσου, ο πρόεδρος ήταν αρμόδιος ακόμα, έκανε και χρέη γραφείου συνοικεσίων. Ήταν λοιπόν πάνω σε όλα τα θέματα. Όπως το λες. Ερχόταν λοιπόν για να τον συμβουλευτούν. Εκτός αυτό, όταν υπήρχε κάποια διαμάχη μεταξύ οικογενειών και θέλανε να λύσουν το θέμα, ας πούμε, ερχόταν εδώ. Δηλαδή εδώ λεγόταν ο λεγόμενος σασμός που λέμε, εδώ γινόταν στο Κρουσόνα. Αυτό είναι η συμφιλίωση δηλαδή των αντιπάλων. Ναι, ερχόταν εδώ για να τους μιλήσει, για να πει σε αυτόν κάνε αυτό, δεν είναι αυτό σωστό που λες, ξέρεις, να τους φέρει να τους φτιάξει, ο σασμός που λέμε. Να δώσει τη λύση και να σπάσει και την έχθρα. Ναι, να σπάσει την έχθρα, γιατί ήταν αυτός καλός άνθρωπος, δεν ήθελε δηλαδή να υπάρχουν διαμάχες στον Κρουσόνα. Ο κύριος Τζοράκης ήταν 8 χρόνια πρόεδρος. Κάποια στιγμή ο άνθρωπος πέθανε, το σπίτι πέρασε στην οικογένεια, στα παιδιά του. Το πήρε ο γιος του Αριστίδης Τζοράκης, ο οποίος με τη σειρά του το έδωσε στην κόρη του Ελευθερία Τζοράκη, η οποία τρελαινόταν από μικρή να βρίσκεται εδώ, της άρεσε πολύ ο χώρος και είχε όνειρο να το φτιάξει, να το ανακαινήσει και να το κάνει ακριβώς όπως ήταν τότε. Δηλαδή να φιλοξενεί κόσμο και να περάσει την κουλτούρα, την κριτική που λέμε, ας πούμε. Αρχίσανε λοιπόν τις εργασίες σταδιακά, το φτιάξανε και προσπαθήσανε να μην αλλάξουν πράγματα μέσα στο σπίτι. Δηλαδή να φτιάξουν τις πέτρες, ό,τι μπήκε εδώ μέσα είναι από παλαιοπωλείο. Να κάνουν δηλαδή η αρχιτεκτονική και το design του σπιτιού να είναι στα παλιά δεδομένα, να μην μπει κάτι καινούργιο εδώ μέσα. Να μην ξεφύγει. Και υπήρχαν και κάποια εδώ μέσα έπιπλα, μικροέπιπλα διακόσμησης και αυτά, όπως την πιατοθήκη. Όπως αυτό εδώ, που ζυμώνανε οι γυναίκες στη φτιάχνανε του ψωμί. Ναι. Τα οποία τα πήγανε σε τεχνίτη, τα φτιάξανε γιατί ήταν και σπασμένα με τον χρόνο και τα ξανατοποθετήσανε, τα φτιάξανε όπως ήταν τότε. Πάλι στη θέση τους σαν καινούργια, αλλά τα αυθεντικά. Ναι, για να μην ξεφύγουν καθόλου. Δηλαδή να έχει το design και τη διακόσμηση όπως είχε παλιά το αρχοντικό αυτό, όπως ήταν δηλαδή. Γιατί ήταν εγγονή του και ερχόταν εδώ αυτή. Ας πούμε, έβλεπε πώς ήταν ο παππούς. Κατάλαβες και ήξερε. Το νεύμα της αναπαλαίωσης. Ναι, δηλαδή δεν το έφτιαξε ένας άσχετος, το έφτιαξε κάποιος ο οποίος. Μπράβο. Και ήθελε να συνεχίσει, ας πούμε, με λίγα λόγια να δείξει όλη αυτή την κουλτούρα της Κρήτης και παρά έξω. Έγινε σωστή δουλειά. Όνειρο ζωής ήταν, το οποίο το διατέλεσε κιόλας. Πιστεύω με επιτυχία. Εντάξει, ορισμένα πράγματα έχουν γίνει, ας πούμε, ένα ψυγείο δεν μπορείς να μην βάλεις. Έτσι. Αλλά όλα τα άλλα πιστεύω, όπως αυτό εκεί, βάζαμε τους άρτους. Την αρτοπλασία, τα πηγαίναμε στην εκκλησία. Ναι. Θα σου δείξω ορισμένα πράγματα. Μπορεί να μην τα ξέρεις για την Κρήτη. Αυτό εδώ βάζουμε τους άρτους. Το καλάθι. Ναι, ή το λέμε εμείς πανιέρι. Το πανιέρι. Και βάζουμε ένα καρέ και ντυτό ή πλεκτό και πάνω βάζουμε τους άρτους, τους 5 άρτους να τους πάμε στην εκκλησία. Όταν ερχόταν ένας ξένος για να φτιάξει κάτι εδώ, παλιά δεν υπήρχαν αυτοκίνητα, φανταστείς. Ήταν μόνο τα μουλάρια. Δεν τους άφηνε να φύγουν να μπουν στον δρόμο νύχτα. Τους φιλοξενούσε εδώ, πάνω στον πάνω όροφο. Υπήρχαν κρεβάτια, ήταν οντάς και υπήρχαν κρεβάτια το οποίο τους φιλοξενούσε, σαν παδοχείο δηλαδή, στο να μην φύγουν, στο να μείνουν εδώ, να περάσουν τη νύχτα. Ήταν η λεγόμενη φιλοξενία, ας πούμε, γιατί
Για τη φιλοξενία στην Κρήτη, ξέρεις, δεν χρειάζεται να σου πω. Βεβαίως είναι και κάτι που το έχουμε γευτεί και τη φιλοξενία σας και είμαστε πολύ ευχαριστημένοι εδώ αυτές τις λίγες μέρες που νοικιάσαμε το σπίτι αυτό. Να. Μπορώ να πω ότι έχει μια πολύ όμορφη αρχιτεκτονική, παραδοσιακό, πετρόχτιστο. Τα χρώματα αυτά είναι τέλεια, είναι πολύ ζεστά χρώματα. Ο συνδυασμός της πέτρας και του ξύλου είναι καταπληκτικός. Προφανώς έχει γίνει και κάποια ανακαίνιση μέσα στα τόσα χρόνια, έτσι δεν είναι? Ναι, υπάρχουν και ορισμένα σημεία εδώ μέσα που δεν έχουν αλλάξει. Όπως ας πούμε την πιατοθήκη που βλέπεις εκεί εδώ στην κουζίνα. Ναι. Η οποία ήταν έτσι, ας πούμε. Αυτό προσπαθήσαν ορισμένα σημεία μέσα στο σπίτι να μην τα αλλάξουν. Και έτσι είναι και το σωστό. Ναι. Ναι. Οπότε στον κόσμο που μας ακούει και θα ενδιαφερθεί να έρθει εδώ για διακοπές στην Κρήτη, η οποία είναι και νούμερο 1 προορισμό στην Ελλάδα, έτσι. Η Κρήτη συνδυάζει και το βουνό, συνδυάζει και την παραλία, το παραδοσιακό και το μοντέρνο, συνδυάζει την ησυχία, αν θέλεις, ας πούμε, με τη βουή του κόσμου, τις θάλασσες, τις παραλίες. Πολλοί κόσμος θα ενδιαφερόταν να νοικιάσει ένα αρχοντικό, έτσι, δεν τα βρίσκεις εύκολα. Ναι. Πού θα μπορούσαν να σε βρουν, Σοφία? Το αρχοντικό αυτό υπάρχει στην Booking. Δηλαδή, αν μπεις να ψάξεις καταλύματα στον Κουρσώνα Ηρακλείου Κρήτης, θα στο βγάλει ως traditional stone maisonette, όπου μπορείς να το κλείσεις είτε μέσω Booking, είτε μέσω με τηλεφωνική επικοινωνία με τον ιδιοκτήτη σου του σπιτιού για καλύτερη εξυπηρέτηση. Ακόμα καλύτερα και άμεσα, βεβαίως. Ναι, ναι. Πολύ προσιτές τιμές. Βέβαια, ναι, για να έρθουν να απολαύσουν αυτό το χώρο. Και το σημαντικότερο είναι ότι οι ερχόμενοι εδώ νιώσαμε ότι είμαστε οικογένεια. Έτσι. Δεν υπήρχε αυτή η σχέση, ξέρω εγώ, με τον ενοικιαστή και τον ενοικιαζόμενο. Ας πούμε, ήταν κάτι το τυπικό. Είμαστε σαν οικογένεια. Αυτό είναι που προσφέρει εδώ και η κριτική κουλτούρα. Και ναι. Θέλω να σε ευχαριστήσω λοιπόν για άλλη μια φορά on camera. Μείναμε πολύ ευχαριστημένοι εδώ, όλα τα παιδιά. Σας άρεσε? Μας άρεσε και πιστεύω ότι του χρόνου να είμαστε καλά, πάλι θα έρθουμε. Ωραία, χαίρομαι. Έτσι. Ευχαριστώ, Σοφία. Να είστε καλά. Αυτές είναι και οι χειροποίητες κατασκευές τις οποίες φτιάχνει ο Γιώργης. Τις δύο συγκεκριμένες που σας δείχνω τις έχει ετοιμάσει για εμάς, για να μας ευχαριστήσει. Εξ ολοκλήρου η δουλειά αυτή γίνεται στο χέρι και το πιο σημαντικό είναι ότι τα υλικά που χρησιμοποιεί είναι αυτά τα οποία βρίσκονται στην ύπαιθρο και στα βουνά της Κρήτης. Και συγκεκριμένα για το δικό μου δώρο εδώ έχει χρησιμοποιήσει κέδρο, τον οποίο έχει βρει στον Ψιλορίτη. Περνάει και αυτή την χρυσή μπογιά όπως βλέπετε και τη χρυσόσκονη. Τα καλούπια θα τα γύψει να τα έχει ετοιμάσει μόνος του. Εδώ έχουμε την εικόνα της Παναγίας όπως βλέπετε. Εκτός λοιπόν από αυτά τα δώρα μας έφερε και αυτά τα παραδοσιακά, χειροποίητα και αυτά, κρητικά μαντήλια. Και εγώ με τον τρόπο μου θέλω να τον ευχαριστήσω. Και του έχω ετοιμάσει και μία μαντινάδα. Ο καλύτερος τρόπος για να τελειώσει μια εξόρμηση στην Κρήτη είναι φυσικά γεύοντας την κρητική κουζίνα, πίνοντας ρακί και τρώγοντας αντικριστό. Αλλά και εγώ, επειδή θέλω να ευχαριστήσω αυτούς που με φιλοξένησαν, εδώ το φίλο μας τον Γιώργη, και για όλα αυτά τα οποία μας πρόσφερε και μας ξενάγησε σε αυτά τα πολύ όμορφα μέρη, θα του αφιερώσω μια κρητική μαντινάδα την οποία την έβγαλα εγώ. Όταν θελήσει ο Θεός το θησαυρό να βρούμε, παρέα με το Γιώργη μας δεν αγλιτοκοπούμε. Ωραία. Στο Κρουσώνα το όμορφο χωριό δίπλα στο Ψιλορίτη, αρχοντικό θα στήσουμε ένα μεγάλο σπίτι, όπου θα έχει αρνιά να τρώγουμε και ρούχα να φορούμε, δουλειά δεν θα εκάμουμε, μόνο θα ψαχουλούμε. Γεια μας λοιπόν. Και εσύ το πάλι να βρεθούμε εδώ παρέα στην κριτικιά μας.